Πάμε σε ένα ζήτημα το οποίο πραγματικά προκαλεί και ερωτηματικά, άρχισε να προκαλεί ερωτηματικά. Σε μια περίοδο που βλέπουμε όλα τα πράγματα, βασικά αγαθά να πηγαίνουν πάνω, η βενζίνη να ανεβαίνει, το ρεύμα ακριβό. Έρχεται τώρα η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και για 10η φορά έχουμε αύξηση των επιτοκίων. Δηλαδή, με λίγα λόγια, τι κάνει? Πνίγει κι άλλο τους δανειολήπτες. Θα πάμε στον οικονομολόγο, το φίλτατο, το Στέλιο τον Πλατή, να δούμε την νέα εξέλιξη αυτή. Κύριε Πλατή, καλή σας ημέρα. Καλή σας ημέρα. Δεν ξέρω αν αντέχει ο κόσμος άλλο, δηλαδή δεν ξέρω πού το πάνε. Στο όνομα του πληθωρισμού θα μας αποτελειώσουν όλους δηλαδή. Και το ερώτημα το δικό μου είναι, και θα μου το απαντήσει γιατί είσαι ειδικός. Λέμε για πληθωρισμό που πέφτει σιγά σιγά, αλλά βλέπουμε οι τιμές να ανεβαίνουν στην Κύπρο. Οι τιμές συνεχίζουν να ανεβαίνουν γιατί ένας πληθωρισμός ακόμη υπάρχει, αγαπητέ μου Ανδρέα. Η αλήθεια, για να λέμε και το στραβού το δίκαιο, είναι ότι έχει επιδράσει η επιθετική πολιτική της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Είχαμε, αν ενθυμίστε, τον περασμένο Σεπτέμβρη, ένα χρόνο πριν, είχαμε γύρω στο 10% πληθωρισμό στην Ευρωζώνη, και τώρα είμαστε στο μισό αυτού. Στην Κύπρο τα πράγματα όσον αφορά στον πληθωρισμό είναι πολύ καλύτερα. Είμαστε γύρω στο λίγο πιο κάτω από το 3%. Αλλά υπάρχει ένα τεράστιο αλλά. Ο τρόπος με τον οποίο λειτουργεί η επιθετική αυτή πολιτική της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας με τα επιτόκια είναι φυσιογενής. Δηλαδή, έχει δημιουργήσει ήδη στην Ευρωπαϊκή Ένωση ένα τεράστιο πρόβλημα ανάπτυξης. Η Γερμανία είναι σε ύφεση, άλλες χώρες γενικά. Η Ευρωζώνη ολόκληρη κρέμεται από μια κλωστή κατά πόσο είναι σε ύφεση ή όχι. Στην Κύπρο είχαμε αρνητική ανάπτυξη το περασμένο τρίμηνο. Θεωρώ ότι αυτό θα διορθωθεί στην Κύπρο, για να το πούμε νωρίς αυτό στην κουβέντα μας. Ναι. Αλλά την ίδια στιγμή είναι γεγονός ότι αυτή η πολιτική χτυπά με ένα πολύ δυσανάλογο και σκληρό τρόπο τα μεσαία και τα χαμηλά εισοδήματα. Επειδή το γάλα, τα τρόφιμα, τα καύσιμα στην Κύπρο, που είναι ιδιαίτερα σημαντικό λόγω του ότι δεν έχουμε μέσα μαζικό μεταφορών, όλα αυτά χτυπάνε με το ίδιο ποσό όλα τα νοικοκυριά. Εάν κάποιος παίρνει 10.000 το μήνα μισθό, αυτό είναι ένα κουνούπι που το τσίμπησε. Αν κάποιος παίρνει 2.000 ευρώ το μήνα, 2.500 ευρώ το μήνα, δεν μπορεί να βγει. Δεν είναι απλά δεν μπορεί να εξοικονομήσει, δεν μπορεί να έχει δεν μπορεί να βγει. Και αυτό είναι το τεράστιο πρόβλημα αυτής της πολιτικής. Άρα, αγαπητέ μου Ανδρέα, αυτό το οποίο γίνεται συνήθως σε σύγχρονα κράτη είναι ανακατανομή του πλούτου σε ανάλογες περιπτώσεις. Δηλαδή, παίρνουμε από αυτούς που έχουν και υπερέχουν και δίνουμε σε αυτούς που δεν μπορούν να βγουν. Δυστυχώς όμως, και το τονίζω, στον τόπο μας φαίνεται ότι γίνεται το αντίθετο. Προχθές ακούσαμε ότι θα έχουμε λάμφρηση στην έκτακτη εισφορά για την άμυνα στους καταθέτες, αυτούς δηλαδή που έχουν κομπόδεμα στις τράπεζες. Θα στο ρωτούσα αυτό, δηλαδή άλλο παράξενο τώρα αυτό το πράγμα. Άλλη ιδιαιτερότητα δικιά μας τώρα αυτή. Άλλη εφεύρεση. Η πραγματικότητα είναι ότι όσους περισσότερες καταθέσεις έχει στην τράπεζα, τόσο περισσότερο κερδίζεις. Πέστε μου σας παρακαλώ πώς είναι αυτό η κοινωνική πολιτική που θα βοηθήσει και θα ελαμφρύνει τόσο τα νοικοκυριά όσο και τον κάθε ένα που έχει πραγματικό πρόβλημα. Γιατί όταν κάποιος έχει τα χρήματα αυτή τη στιγμή, εγώ προσωπικά λέω ότι δεν πρέπει να στηριχτεί. Και δεν θεωρώ ότι υπάρχει κάποιος που λέει ότι πρέπει να στηριχτεί, εκτός προφανώς από τον κύριο Υπουργό Οικονομικών. Σωστό. Που δεν μπορώ να το κατανοήσω πραγματικά. Τώρα, αγαπητέ μου Στέλιο Πλατή, για να καταλάβει και ο κόσμος, και επειδή μιλάμε για τη 10η συνολικά αύξηση επιτοκίων από το 22, πρακτικά τώρα, με αυτά τα νέα ποσοστά που βλέπουμε, αυτές οι νέες μονάδες που μπαίνουν, ένας που έχει μια δόση 1.000 ευρώ, πού θα πάει τώρα με αυτή την αύξηση? Το έχω ετοιμάσει το παράδειγμα γιατί γνώριζα. Μπράβο Στέλιο μου. Όταν αν υποθέσουμε κάποιος ότι είχε 200.000 ευρώ δάνειο με περίοδο αποπληρωμής στα 20 χρόνια, πριν την τρελή αύξηση των επιτοκίων, σύμφωνα με τα στατιστικά στοιχεία, θα έδινε ένα δάνειο της τάξης των 1.012 ευρώ τον μήνα. Μάλιστα. Ένα μέσο δάνειο συνδεδεμένο με το κόστος του χρήματος, όπως είναι από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Σήμερα, με την αύξηση αυτή,
όταν θα εφαρμοστεί, γιατί θέλω να το πω αυτό για να μην πανικοβληθεί και ο κόσμος, η αύξηση αυτή εφαρμόζεται ανάλογα με το είδος του δανείου που έχει κάποιος. Αν έχει δάνειο Euribor 3 μηνών, θα εφαρμοστεί σε 3 μήνες. 6 μηνών σε 6 μήνες. Υπάρχουν δάνεια δε, να το πω και αυτό πριν από τον αριθμό για να τρομοκρατηθεί ο κόσμος, υπάρχουν και δάνεια τα οποία είναι συνδεδεμένα με μια άλλη φόρμουλα που είναι τα βασικά επιτόκια μιας τράπεζας. Αυτά θα τα βρούμε συνήθως στην ελληνική. Είναι και, αν θέλετε, κληρονομιά από το συνεργατισμό που έχουν σαν βάση τα καταθετικά επιτόκια. Άρα είναι και λίγο παράξενο εδώ αυτοί που λένε για να αυξηθούν τα καταθετικά επιτόκια. Και έρχομαι στον αριθμό. Αυτό το δάνειο που έδινε 1.012 ευρώ το μήνα, σήμερα θα δίνει 1.491. Άκου να δεις, μια δόση ακόμα. Είναι, όχι μόνο μια δόση ακόμα. Για κάποιους πραγματικά είναι αυτό που ξεχυλά το ποτήρι. Και εδώ πρέπει να εστιάσουμε την προσοχή μας. Και θέλω να πω άλλο κάτι, αγαπητέ Αντρέα. Το 2022 το κράτος, μέσα από τις αυξημένες τιμές, είπαμε ότι ο πληθωρισμός ήταν σε διψήφιους αριθμούς, μέσα από τις αυξημένες τιμές είχε εισπράξει 1,5 δισεκατομμύριο ευρώ επιπλέον έκτακτα έσοδα. Και πώς δουλεύει αυτό? Όταν κάτι είναι 100 και ο φόρος είναι 20, το ΦΠΑ είναι 20 ας πούμε, τότε παίρνει 20. Όταν πάει τιμή 200, χωρίς να κάνει κάτι η κυβέρνηση, παίρνει 40. Μάλιστα. Να ρωτήσω κάτι, Στέλιο μου. Είναι στη διακριτική ευχέρεια της κάθε τράπεζας να εφαρμόσει την οδηγία, την απόφαση της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας? Θεωρητικά θα μπορούσε η τράπεζα να μην αυξήσει το επιτόκιο. Έχουμε ένα συμβόλαιο, αγαπητέ Μαντρέα. Το συμβόλαιο αυτό λέει ότι η δόση σου θα υπολογίζεται ο τόκος, όχι μόνο, η δόση περιέχει και το στοιχείο της αποπληρωμής, γι' αυτό είναι λίγο πολύπλοκο. Αλλά ο τόκος, το επιτόκιο πάνω στο οποίο υπολογίζεται ο τόκος που δίνουμε, είναι μια φόρμουλα που λέει είναι το ευρωπαϊκό και το επιτόκιο της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας συν ένα ποσό. Άλλες τράπεζες λένε το Euribor συν ένα ποσό. Το Euribor συνδέεται, είναι το επιτόκιο της διατραπεζικής αγοράς, συνδέεται άμεσα. Δηλαδή όταν πάει το επιτόκιο της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας πάνω, το Euribor πάει πάνω. Αυτόματα. Είναι πώς δουλεύουν οι αγορές. Άρα εδώ πρέπει να παίξει ρόλο η κυβέρνηση. Δηλαδή πρέπει να πιέσει, αν μη τι άλλο, τις τράπεζες να μην αυξήσουν τα επιτόκια. Να παίξει κάποιο ρόλο η κυβέρνηση. Η άποψη με εμένα, αγαπητοί Ματρέ, οι τράπεζες δεν είναι τόσο εύκολο, δεν έχει ξαναγίνει να μην αυξήσουν τα επιτόκια. Το θέμα είναι από τα κέρδη των τραπεζών, τα οποία είναι και η αύξηση των επιτοκίων, η τεράστια αύξηση των επιτοκίων, χωρίς να έχουν ανεβεί τα καταθετικά επιτόκια, τα οποία είπαμε ότι κατά τη δική μου άποψη, αν δεν απαιτείται, δηλαδή για να αντλήσουν ρευστότητα από την αγορά, δεν πρέπει να αυξηθούν τα καταθετικά επιτόκια. Είναι λαθασμένη στρατηγική. Πάει ακριβώς στην αντίθετη κατεύθυνση. Γιατί, επαναλαμβάνω, στηρίζονται αυτοί που έχουν τα χρήματα αντί ο κόσμος που χρειάζεται. Αυτό το περιθώριο είναι κέρδος για την τράπεζα. Τεράστιο κέρδος. Και όσο ανεβαίνει το πάνω μέρος που είναι τα δανειστικά επιτόκια και μένει σταθερό το κάτω, τόσο μεγαλύτερο είναι το κέρδος. Άρα είναι ξεκάθαρο ότι κερδίζουν. Είναι κακό να κερδίζουν οι τράπεζες? Όχι. Αρκεί να κερδίζει και η κοινωνία για να μπορεί να εξυπηρετεί τα δανειά της. Άρα πώς το επιτυχάνουμε αυτό? Μέσα είτε από έκτακτο φόρο, ο οποίος μπορεί να επιβληθεί στις τράπεζες, να πάρουμε τα χρήματα και να τα επιστρέψουμε στο κομμάτι της κοινωνίας που απαιτείται, όχι σε όλους, όχι σε αυτούς που έχουν. Αυτό που λες, μια παρένθεση, νοουμένο ότι η φορολόγηση αυτή και τα λεφτά αυτά δεν θα πάνε στα κρατικά ταμεία, θα επιστρέψουν πίσω στους ανθρώπους. Αυτό είναι. Επειδή από τα 1,5 δισεκατομμύρια που πήραμε πέρσι, που κανονικά έπρεπε να είχαμε είτε πλεονάσματα 1,5 δισεκατομμύριο, θα αφαιρέσω 300 εκατομμύρια, τα οποία έχουν δοθεί πράγματι στην κοινωνία, και αυτό πρέπει να το αναγνωρίσουμε. Έχουν δοθεί στην κοινωνία 300 εκατομμύρια και με στοχευμένο τρόπο. Αλλά είναι ψίχουλα. 300 έχουν δώσει, 1,5 έχουν πάρει. Τι έχουν γίνει το 1,2? Έχουμε πλεονάσματα σήμερα, αγαπητέ Μαντρέα. Όλοι οι πολιτικοί μας φωνάζουν και προειδοποιούν ότι θα έχουμε δημοσιονομικό εκτροχιασμό. Πώς το καλό έγινε αυτό? Πώς είναι δυνατόν να παίρνεις 1,5, να δίνεις 300 και να είσαι ίσα-ίσα? Άρα θα βάλουμε τον φόρο στις τράπεζες να γίνει του κουτρούλιο καυγάς με την Ευρωπαϊκή Κεντρική, που δεν θέλει αυτή την πολιτική. Δικαιούμαστε να την κάνουμε, δεν τη θέλει όμως.
Για να τα κάνουμε τι? Να τα δώσουμε σε άτα στους υψηλόμεστους δημοσίους υπαλλήλους, να ανεβάσουμε τα λειτουργικά έξοδα του κράτους, τα οποία έχουμε δει ότι έχουν ανεβεί, να κάνουμε και άλλα υφυπουργεία, να αγοράσουμε λιμουζίνες. Όχι. Καλύτερα να μείνουν στις τράπεζες. Έχεις απόλυτο δίκιο, αγαπητέ φίλε, και τα λες κάθε φορά πάρα πολύ σωστά και μας προβληματίζει ο λόγος σου και θα πρέπει να υπάρξει αντίδραση. Στέλιο Πλατή, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για ακόμη μια φορά. Σου εύχομαι καλό υπόλοιπο, καλό Σαββατοκύριακο. Λοιπόν,